Λοιπόν, όπως σας υποσχέθηκα, σήμερα θα σας κάνω μία επίδειξη διαδραστικού πίνακα, ο οποίος βασίζεται πάνω σε χειριστήρια Wii, ο λεγόμενος Wiimote Whiteboard. Σημαντική σημείωση. Το μόνο που μπορεί να λειτουργήσει με αυτό το σύστημα, το οποίο θα έχει 1.700 €, που κοστίζει ένας κανονικός, φθηνότερος κανονικός διαδραστικός, είναι ότι τα χειριστήρια του Wii πρέπει να είναι original. Δεν έχει καμία σχέση με μάρκα, δεν έχει καμία σχέση με μαρκομανία. Είναι θέμα ευκρίνειας, ότι έχει σχέση με οπτική συμπεριφορά, ακρίβεια, πρέπει να είναι το original της αντίστοιχης εταιρείας. Το συνολικό κόστος της κατασκευής μέχρι στιγμής, αν εξαιρέσουμε το projector, που στην ουσία χρειάζεται ένας projectorας 800-600 για να μπορεί να έχει μια σωστή απεικόνιση σε ένα κλασικό πίνακα φωτιστηρίου, που περίπου μπορώ να σας προτείνω ένα συγκεκριμένο στο τέλος και να σας πω και μια τιμή. Είναι αν το κάθε χειριστήριο, ανάλογα με το στο fruits.gr ή σε οποιαδήποτε τεχνολογικής φύσεως, κοστίζει από 30, 40, 50 ανάλογα, υπόψη μόνο το τηλεκοντρόλ, όχι το knuckle back που χρησιμοποιούμε και για το box, το μικρούδι, μόνο το μεγάλο. Αυτό λοιπόν, γύρω στις 40 € λοιπόν, στην καλύτερη των περιπτώσεων το χειριστήριο του Wii, αν έχετε για περίπτωση στο σπίτι που το χρησιμοποιούμε. Λοιπόν, IR 5 εκαμερικής, 7 $. Μην ξεγελιέστε από τις ευρωπαϊκές εκδόσεις των 11-12-13 λιρών. Δεν είναι τίποτα άλλο εκτός πολύ μεγάλο στήλο για το λεπτάκι των υπέρ. Ό,τι υλικά θα χρησιμοποιήσω για να φτιάξω, θα τα βάλω στο τέλος παρουσίαση. Άκου επίσης και τις συγκεκριμένες ιστοσελίδες που θα δείτε. Το σημαντικότερο είναι ένα original το Wii, το Wiimote. Υπάρχει συνεχής παροχή ρεύματος για να μην ανεβαίνουμε στο projector να αλλάζουν μπαταρίες κάθε λίγο τριγάκι και να μην επεμβαίνει κανένα σκοπό πεδίο το σημείο προβολής του Wiimote για να δούμε τι μπορεί να κάνει συγκεκριμένη παρουσίαση. Χρησιμοποιείται σαν κωδική. Είναι η μάχη. Ωραία. Λοιπόν. Λέω, τι να κάνουμε, παρακαλώ, πράγμα να ανοίγει κονσόλα και αυτό. Λοιπόν, τι πρέπει να εξορείτε, στυλός, μέγεθος.
παραφορά σε λειτουργία. Πού είναι μόνο, συναρπός του κόστος, μαζί με το projector να πάρω αυτό το μοντέλο. Δεν ξεπερνάμε τα 4 εκατοστά. Δεν ξεπερνάμε. Θα ακολουθήσει άλλο βίντεο με τις αναλυτικές οδηγίες, πώς συνδέομαι και που μου κάνουν και καθηγητή. Ευχαριστώ πάρα πολύ.